Be vegan, make peace, do good deeds, heaven Godspeed. Peace for Ukraine or Urain. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. Naše programy nabízejí více jazyků. Prosím navštivte suprememastertv.com/schedule. Nature gives us aquafaba and chickpea flour as an excellent egg replacer from the humble chickpea. Now, you can enjoy classic veganized treats without compromising on taste, flavor, and texture. Wondrous Nature's Gift, Wholesome Chickpea, Part 3 of 3, Vegan meringue cookies, and French vegan mango roll. Stay tuned to find out more. The Baha'i teachings viewed a plant-based diet as praiseworthy and as a sign of compassion. Not only does it reduce pollution, lower our carbon footprint, and increase land availability and preservation, but it also decreases food and water insecurities. Radiance Tally Vegan. Today's show will be presented in Greek with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, English, French, German, Hindi, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Russian, Spanish, Thai, and Ukrainian or Uranian. Ο τρόπος που οι Σαρακατσάνοι εκφράζουν τη φιλόξενη φύση τους είναι χαιρετώντας σας με το «Καλώς ήρθατε», που σημαίνει «Καλώς ήρθατε» στα ελληνικά. Είναι η Αγλαία. Οι καλόκαρδοι και ευγενικοί Σαρακατσάνες στην Ελλάδα προσεύχονται μαζί σας με την ελπίδα ότι σύντομα θα έχουμε έναν κόσμο χορτοφάγο που θα φέρει παντοτινή ειρήνη στον πλανήτη μας. Μακάρι οι καρδιές να αφυπνιστούν με την δύναμη της αγάπης του Θεού. Καλώς ήρθατε στο πρόγραμμά μας «Θαυμαστό δώρο της φύσης», το ευεργετικό ρεβίθι μέρος 3 από 3, vegan μαρέγκες και γαλλικό vegan ρολό μάγκο. Η μαρέγκα είναι ένα γλυκό που συνηθίζεται στη γαλλική, ιταλική, πολωνική και σουηδική κουζίνα. Είναι ελαφριά, γλυκιά, ανάλαφρη και τρώγεται σαν κουλουράκι ή χρησιμοποιείται σαν γαρνιτούρα. Όπως είπαμε πριν, στο μέρος 1 αυτού του προγράμματος, η εκπληκτική ακουαφάβα μπορεί να αντικαταστήσει τα σπράδια αυγού όταν φτιάχνουμε vegan μαρέγκα. Σήμερα θα φτιάξουμε το δικό μας ζουμί από ρεβίθια. Πλύναμε όλα τα εργαλεία με απορρυπαντικό και τα ξεπλύναμε καλά, αφού ακόμα και ελάχιστο λάδι μπορεί να επηρεάσει τη διαδικασία του χτυπήματος. Μαγειρεύουμε τα ρεβίθια με τον ίδιο τρόπο που σας δείξαμε στο μέρος 2 αυτού του προγράμματος. Έχουμε μουσκέψει 200 γραμμάρια ρεβίθια από βραδείς και τα έχουμε βράσει σε 1,4 λίτρα νερό. Αυτό μας δίνει 300 ml ακουαφάβα. Ρίξτε την ακουαφάβα σε ένα κατσαρόλι, βράστε και μετά σιγοβράστε. Ανακατέψτε να μην καεί. Είναι σημαντικό να πυκνώσουμε την ακουαφάβα για το χτύπημα. Σβήστε το μάτι όταν η ακουαφάβα αρχίσει να μοιάζει με σπράδια αυγού, αλλά vegan φυσικά, και έχει μειωθεί περίπου στα 100 ml. Μπορείτε να βάλετε την ακουαφάβα στην κατάψυξη για χρήση αργότερα. Αφού κρυώσει η ακουαφάβα, τη ρίχνουμε σε μπολ ανάμιξης. Χρησιμοποιήστε ηλεκτρικό μίξερ χεριού για να τη χτυπήσετε σε μέτρια δυνατή ταχύτητα μέχρι να μετατραπεί σε λευκό αφρό. Αυτό παίρνει 3 με 4 λεπτά. Έπειτα γυρίστε σε δυνατή ταχύτητα και συνεχίστε να χτυπάτε μέχρι να πυκνώσει και να κάνει σφιχτές κορφές. Καθαρίστε τις άκρες του μπολ και συνεχίστε το χτύπημα σε δυνατή ταχύτητα.
Ενώ χτυπάτε, προσθέστε μία κουταλιά vegan ζάχαρη άχνη κάθε φορά και χτυπήστε μέχρι να διαλυθεί τελείως. Επαναλάβετε αυτή τη διαδικασία μέχρι να τελειώσουν τα 20 γραμμάρια vegan ζάχαρη άχνη. Η μαρέγκα είναι έτοιμη όταν έχει άσπρη απαλή υφή και σχηματίζει σφιχτές κορυφές. Χωρίστε τη μαρέγκα σε 4 ίσα μέρη. Για το πρώτο μέρος, πασπαλίστε λίγη σκόνη βανίλιας για να ενισχύσετε τη γεύση. Προσθέστε περίπου 2 κουταλιές σκόνη μάτσα, διαιρώντας τες σε 3 ή 4 δόσεις. Ανακατέψτε προσεκτικά το χρώμα, ώστε να μην ξεφουσκώσει το μείγμα. Τώρα η πράσινη μαρέγκα με γεύση μάτσα είναι έτοιμη. Για το δεύτερο μέρος, σταδιακά ανακατέψτε βανίλια σε σκόνη και μια κουταλιά μοβ σκόνη πατάτας για μοβ χρώμα. Για το τρίτο μέρος προσθέστε σκόνη βανίλιας και μια κουταλιά σκόνη παντζαριού για κόκκινο χρώμα. Το τελευταίο μέρος θα το κρατήσουμε άσπρο και θα προσθέσουμε μόνο βανίλια σε σκόνη για γεύση. Γεμίστε ένα κορνέ με ένα μέρος μαρέγκας και εφαρμόστε το στο όμοιο. Πιέστε και αφαιρέστε τον αέρα από το κορνέ. Έπειτα, στρίψτε την ανοιχτή άκρη σφιχτά και βάλτε την από κάτω. Τώρα έχουμε τη χρωματιστή μαρέγκα σε 4 κορνέ. Είναι ώρα για διασκέδαση να βάλουμε την ευρηματικότητά μας για να φτιάξουμε μια ποικιλία από όμορφα σχέδια σε ένα κομμάτι λαδόχαρτο. Αυτά είναι τα σχέδια που φτιάξαμε. Δεν είναι υπέροχα? Βάλτε τα σε έναν ξηραντήρα φρούτων. Βάλτε τη θερμοκρασία στους 70 βαθμούς Κελσίου. Μετά από 8 ώρες οι πανέμορφες vegan μαρέγκες μας είναι ελαφριές και τραγανές. Καλή όρεξη! Vegan, cause we cannot love one type of animal people while killing other types to eat. Ευγενείς θεατές, ας σταματήσουμε για μια στιγμή να ευχαριστήσουμε όλους τους αγρότες που εργάζονται επιμελώς για να παράγουν θρεπτικά δημητριακά, φρούτα και λαχανικά που μας τρέφουν και μας κρατάνε δυνατούς και υγιείς. Παρακαλούμε, μείνετε συντονισμένοι στην τηλεόραση της Ανώτατης Δασκάλας. Θα επιστρέψουμε αμέσως. Καλώς ήρθατε πάλι στο πρόγραμμά μας «Θαυμαστό δώρο της φύσης», το ευεργετικό ρεβίθι μέρος 3 από 3, vegan μπισκότα μαρέγκας και γαλλικό vegan ρολό μάγκο. Η παραδοσιακή γαλλική κρέπα είναι ένα ελαφρύ και ήπιο γλυκό. Σήμερα θα φτιάξουμε μια vegan παραλλαγή της με ρεβιθάλευρο, που είναι εξαιρετικό υποκατάστατο αυγού για να διατηρήσουμε την αυθεντική της γεύση και τη μαλακή εύκαμπτη υφή της. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις vegan κρέπες για το γαλλικό vegan ρολό μάγκο. Αρχίζουμε ετοιμάζοντας το μείγμα για τις χορτοφαγικές κρέπες. Σε ένα μπολ ανάμιξης κοσκινίστε 70 γραμμάρια ρεβιθάλευρο, 35 γραμμάρια ριζάλευρο, 25 γραμμάρια vegan ζάχαρη άχνη και 1/4 της κουταλιάς σαλάτι. Ανακατέψτε.
Έπειτα, ρίξτε το 1 τρίτο, περίπου 100 ml από το γάλα σόγιας στα στεγνά υλικά και ανακατέψτε καλά. Προσθέστε 65 γραμμάρια χυμό μάγκο και 70 γραμμάρια γάλα καρύδα στα υπόλοιπα 200 γραμμάρια γάλα σόγιας στην κανάτα. Ανακατέψτε καλά. Έπειτα, ρίξτε 28 γραμμάρια λάδι καρύδας και ανακατέψτε καλά. Ρίξτε τα υγρά υλικά που είναι στη κανάτα μέσα στο αλεύρι που έχουμε ανακατέψει σε 2 χωριστές δόσεις. Ανακατέψτε πολύ καλά μέχρι να γίνει λίγο και απαλό. Το μείγμα για τις vegan κρέπες είναι έτοιμο. Θα μαγειρέψουμε το μείγμα σε ένα τετράγωνο αντικολλητικό τηγάνι 21 εκατοστών. Βάλτε με μια κουτάλα περίπου 100 ml από το μείγμα στο κρύο τηγάνι. Περιστρέψτε το τηγάνι έτσι ώστε το μείγμα να απλωθεί σε όλο το πάτο του τηγανιού. Βάλτε το τηγάνι σε χαμηλή φωτιά. Όταν το μείγμα αρχίσει να κάνει φούσκες, εξογκώματα και να αλλάζει χρώμα, κινήστε το τηγάνι πότε-πότε για να μαγειρευτούν ομοιόμορφα οι άκρες και οι γωνίες. Σαν αποτέλεσμα θα έχουμε μια ωραία χορτοφαγική κρέπα με ομοιόμορφο χρώμα. Όταν το μείγμα πήξει, απαλά χωρίστε τη vegan κρέπα από τις άκρες του τηγανιού αν χρειάζεται. Συνεχίστε να μαγειρεύετε κουνώντας το τηγάνι αριστερά-δεξιά και μπρος-πίσω μέχρι να σιγουρευτείτε ότι έχει γίνει ομοιόμορφα. Όταν μαγειρευτεί η vegan κρέπα, σβήστε το μάτι, γυρίστε την σε μια επίπεδη επιφάνεια και αφήστε την να κρυώσει. Πριν φτιάξουμε τη δεύτερη, κρυώνουμε το τηγάνι σκουπίζοντας τον πάτο με μια παγωμένη πατσέτα. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία για να φτιάξουμε συνολικά 4 vegan κρέπες. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε λίγη vegan κρέμα. Ζεστάνετε ένα μεγαλύτερο κατσαρόλι νερό μέχρι να αρχίσει να σιγοβράζει. Σε ένα μικρότερο κατσαρόλι βάλτε 106 γραμμάρια βούτυρο κακάο και 104 γραμμάρια λάδι καρύδας. Μετά βάλτε το πάνω στο μεγαλύτερο κατσαρόλι. Ανακατέψτε τα υλικά μέχρι να λιώσουν. Σβήστε το μάτι και αφήστε το μικρό κατσαρόλι στην άκρη. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε blender. Βάλτε 75 γραμμάρια vegan ζάχαρη άχνη, 150 γραμμάρια γάλα καρύδας, ένα κουταλάκι πάστα βανίλιας και 250 γραμμάρια πυκνό γάλα σόγιας. Βάλτε το καπάκι και χτυπήστε μέχρι να ανακατευτούν τα υλικά. Βγάλτε το μικρό καπάκι του κάδου και χτυπήστε σε χαμηλή ταχύτητα. Έπειτα σταδιακά ρίξτε το λιωμένο μείγμα. Σβήστε το blender, προσθέστε 15 ml χυμό λεμονιού και κλείστε το καπάκι. Χτυπήστε πάλι σε δυνατή ταχύτητα μέχρι το μείγμα να γίνει πυκνό και απαλό. Η vegan κρέμα είναι τώρα έτοιμη. Ρίξτε την σε ένα μπολ και αφήστε την στο ψυγείο για 1-2 ώρες μέχρι να σταθεροποιηθεί. Είναι ώρα να συναρμολογήσουμε το γαλλικό ρολό μάγκο. Πρώτα βάλτε τη μία vegan κρέπα πάνω στην άλλη να την καλύπτει 1 με 2 εκατοστά. Απλώστε την κρύα vegan κρέμα στις κρέπες σε λία στρώση, όχι περισσότερο από μισό εκατοστό. Βάλτε λωρίδες μάγκο επάνω. Καλύψτε τις λωρίδες μάγκο με λίγη ακόμα vegan κρέμα και τυλίξτε απαλά τις κρέπες.
Αν η vegan κρέμα μαλακώσει, μπορείτε να τη σφίξετε όποτε θέλετε, βάζοντάς την σε κατάψυξη. Θα ενώσουμε την τρίτη κρέπα με τη δεύτερη, υπερκαλύπτοντας τις άκρες. Στρώστε ομοιόμορφα την κρύα vegan κρέμα. Έπειτα συνεχίστε να τυλίγετε. Τώρα η τελευταία κρέπα. Συνεχίστε να τυλίγετε όσο πιο σφιχτά γίνεται μέχρι το τέλος. Απλώστε τη vegan κρέμα για να καλύψετε και τις δύο άκρες του ρολού. Τυλίξτε με μεμβράνη. Βάλτε το γαλλικό vegan ρολό μάγκο στο ψυγείο για 3 ώρες. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε 104 γραμμάρια κρύα vegan σαντιγί σε ένα μπολ ανάμιξης. Χρησιμοποιήστε ηλεκτρικό μίξερ χεριού και αρχίστε με χαμηλή ταχύτητα για να αποφύγετε το πιτσίλισμα. Μόλις αρχίσει να πίζει, γυρίστε σε δυνατή ταχύτητα και συνεχίστε το χτύπημα. Όταν γίνει αφράτη και οι κορυφές παραμένουν όταν γυρίσετε τον μπολ ανάποδα, είναι ένδειξη ότι η vegan σαντιγί μας είναι έτοιμη. Μεταφέρετε σε ένα κορνέ. Όταν το γαλλικό ρολό μάγκο έχει κρυώσει αρκετά, βγάλτε τη μεμβράνη και βάλτε το σε ένα δίσκο για κέικ πάνω σε ένα κομμάτι λαδόκολλα. Κόψτε τις δύο άκρες του ρολού για να δείτε τα όμορφα κυκλικά σχέδια στην τομή. Πιέστε το κορνέ για να διακοσμήσετε με υπέροχα σχέδια. Προσθέστε μερικές φέτες μάγκο και λίγες χρωματιστές vegan μαρέγκες. Το απολαυστικό και ελκυστικά διακοσμημένο γαλλικό vegan ρολό μάγκο είναι τώρα έτοιμο. Έχει ακόμα καλύτερη γεύση αν μείνει στο ψυγείο για μια μέρα. Καλή όρεξη! Ingredients. For all ingredients, please use organic versions if available. For the vegan meringue cookies, the ingredients are 100 ml of aquafaba from 200 grams of dried chickpeas, 20 grams of vegan powdered sugar, natural flavors and colors, a little vanilla powder, 1 teaspoon of beetroot powder, 1 teaspoon of purple potato powder, 2 teaspoons of matcha powder. For the vegan French mango roll, the ingredients are vegan mango flavored crepe, 70 grams of chickpea flour, 35 grams of rice flour, 25 grams of vegan powdered sugar, quarter teaspoon of salt, 300 grams of soy milk, 65 grams of 50 milliliters of mango juice, 70 grams of coconut milk, 28 grams of unrefined coconut oil. Vegan custard pudding, 106 grams of cocoa butter, 104 grams of coconut oil, 75 grams of vegan powdered sugar, 150 grams of coconut milk, 1 tablespoon of vanilla paste, 250 grams of thick soy milk, 50 milliliters of lemon juice. Garnishing, 104 grams of vegan whipped cream, fresh mango slices, vegan meringue cookies. Vegan, a duty of humans. Ευγενικοί θεατές, ήταν μεγάλη μας χαρά που μαζί ανακαλύψαμε πώς να ενσωματώνουμε τα ρεβίτια σε μια θαυμάσια ποικιλία από χορτοφαγικές συνταγές. Ακολουθεί αναπολύσεις της δασκάλας μέρος 4x4 στον άμεσα σε δασκάλα και μαθητές, αμέσως μετά τις αξιοσημείωτες ειδήσεις. Μαγάρι εσείς και οι αγαπημένοι σας να είστε για πάντα προστατευμένοι από το θείο. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Gentle viewers, it has been a great pleasure to have you join us to discover how to incorporate chickpeas into a wonderful array of vegan recipes. Up next is Master Reminisces, Part 4 of 4, on Between Master and Disciples, right after noteworthy news.
May you and your loved ones be forever protected by the divine. Have a lovely day. Russia, go home now. Non-vegan? War? Ah, no sweat. They only just make our world more and more dangerous to live in. So even the moon runs away. The earth stops spinning. The sun is broken almost into pieces, with some giant holes, one ripped in its middle, 20 times bigger than our planet. What's the problem? Oh, it just might fall to Earth. Why? The answer might come too late for you. Hey, and or for all of us. For free international vegan recipes and for language availability, please visit suprememastertv.com/VEG and suprememastertv.com/schedule.